Καλησπέρα gamers, Greek Gaming εδώ πέρα και θα σας δείξουμε μια σύνθεση των 670 ευρώ για ένα gaming PC, το οποίο θα είναι μόνο κουτί όμως, για να μην ξεφύγουν οι τιμές. Ξεκινάμε με ένα κουτί το οποίο είναι της Cooler Master, το Silencio 352, αρκετά ήσυχο, υποστηρίζει Micro ATX μητρικές, γι' αυτό και το επιλέξαμε αυτό το κουτί. Τι άλλο, μπροστά έχει δύο θύρες για USB 3 και μία θύρα για USB 2. Επίσης έχει και θύρες για ακουστικά και μικρόφωνα και για SD card reader, δηλαδή για εκείνες τις κάρτες μνήμης. Λοιπόν, προχωράμε στο τροφοδοτικό, το οποίο είναι ένα Corsair CX 750M, αρκετά καλό. 750W είναι αρκετά για το σύστημα. Θα σας πω πιο μετά γιατί επέλεξα 750W. Το συγκεκριμένο τροφοδοτικό είναι modular, δηλαδή καλή διαχείριση καλωδίων. Παράλληλα με αυτό κάνουμε καλό cable management και μαζί με το cable management γίνεται καλό airflow στον υπολογιστή και δεν έχουμε προβλήματα με θερμοκρασία. Συνεχίζουμε στη μητρική, η οποία είναι μια Asus A78MA, αρκετά καλή, υποστηρίζει AMD επεξεργαστές, 4 θύρες RAM, μνήμες RAM, μία θύρα για καταγραφικών, δεν είναι SLI, 2 θύρες για USB 3 και 2 θύρες για USB 2, στα 64 ευρώ, αρκετά καλά. Συνεχίζουμε με τον επεξεργαστή 8πύρινος AMD FX 8350 Box Black Edition στα 4 GHz ταχύτητα, φτάνει τα 4,5 με turbo νομίζω. 185 ευρώ, αλλά όλα τα παιχνίδια τα παίζει jet. Συνεχίζουμε με τη μνήμη RAM, η οποία είναι μια G-Skill Ripjaws X 8GB 1600 MHz, μία διάλεξα, είναι αρκετά 8GB για το gaming. Αυτά. Συνεχίζουμε με την κάρτα γραφικών, η οποία είναι μια Sapphire Radeon R7 250X 1GB, 450W τροφοδοτικό, γι' αυτό επιλέξαμε ένα μεγάλο για να μην υπάρχουν προβλήματα. 1100 MHz ταχύτητα επεξεργαστή και 5200 ταχύτητα μνήμης. Τι άλλο, DVI 2 θύρες και μία HDMI, μια χαρά, στα 118 ευρώ jet. Και το οπτικό μέσο δεν θα έχουμε, ούτε SSD για να μην ξεφύγουν οι τιμές, και πηγαίνουμε στο σκληρό δίσκο, ο οποίος είναι ένας Western Digital Caviar Blue 1 τέρα, δεν χρειάζεται να βλέπουμε την εικόνα, στα 5469 λέει, αρκετά καλό σαν χωρητικότητα, 1 TB. Εντάξει, δεν θα αποθηκεύσουμε και τα αρχεία, είναι μια χαρά για απλό gaming και ένα budget PC. Αυτά. Αυτό ήταν η σημερινή σύνθεση gaming PC. Θα ήθελα να δω τα comments σας από κάτω, να πείτε γνώμες άμα υπάρχει κάτι καλύτερο στο ρύθμο με αυτή την τιμή, όμως μην ξεφύγουμε. Εντάξει, όλα τα προϊόντα είναι από το πλαίσιο, δεν διαφημίζω, απλώς λέω για την τιμή, άμα θέλετε να το αγοράσετε. Όλα τα αντικείμενα του καθένα είναι διαθέσιμα. Αυτά. Greek Gaming. Γεια σας.